ευλογημένα επαγγέλματα. Ο άνθρωπος, αγαπητοί μου, πλάστηκε από τον ίδιο το Θεό ελεύθερος να εργάζεται και επίσης να δημιουργεί και αυτός με τη σειρά του διάφορα μέσα για να γίνεται ευκολότερη η ζωή μας. Ας αναφέρω εδώ παραδείγματα. Βλέπετε έναν ιεροκήρυκα καθημερινά κουράζεται και διαβάζει για να συντάξει ένα θείο κήρυγμα για να φωτίσει τον λαό του Θεού να γνωρίσει τον Θεόν. Για να φτάσει όμως μέχρι εκεί μελέτησε, διάβασε και προπαντός προσευχήθηκε. Υπάρχουν όμως και τα βιβλία που και γι' αυτά άνθρωποι χρόνια ολόκληρα ασχολήθηκαν στην αρχή για να ανακαλύψουν το χαρτί. Πρώτα έγραφαν πάνω σε παπύρους που τους στείλιγαν πάνω σε ένα κομμάτι επεξεργασμένο ξύλο και έτσι έχουν σωθεί πάρα πολλά γραπτά κείμενα και από Αγίους Πατέρες ακόμη, τα οποία μας έχουν βοηθήσει μέσα στην ζωή μας. Αυτά, αγαπητοί μου, είναι επαγγέλματα τα οποία έκαναν οι άνθρωποι για να έχουμε σήμερα αυτά τα ωραία πράγματα που έχουμε. Επομένως δεν μπορεί να τα κατηγορήσει κανείς όλα αυτά. Ο καθένας από εμάς έχει από τον Θεό ένα χάρισμα, άρα πρέπει να το επεξεργαστεί κατάλληλα για να δοξάζεται το όνομα του Θεού. Καλά και άγια είναι, αγαπητοί μου, όλα αυτά. Οι άνθρωποι που έκαναν αυτά τα επαγγέλματα έβγαζαν το μεροκάματο, θα έλεγα εδώ και στην απλή γλώσσα, για να μπορέσουν να συντηρήσουν τις οικογένειές τους. Και σήμερα, αγαπητοί μου, έχουμε πάρα πολλά ωραία επαγγέλματα χρήσιμα, τα οποία μας βοηθάν να απλωστέψουμε τη ζωή μας. Αναφέρω εδώ το επάγγελμα του ξυλουργού. Δόξα τω Θεώ, είναι και αυτό ένα ευλογημένο επάγγελμα. Βλέπετε, αν δεν είχαμε ξυλουργούς, ποιος θα μου έφτιαχνε αυτό το γραφείο μου που κάθομαι εδώ και γράφω κηρύγματα και διαβάζω. Δόξα λοιπόν το Θεό. Άλλο επάγγελμα είναι του τυπογράφου. Όπως ανάφερα και πριν εδώ, για να έχω βιβλία τα οποία θα πρέπει να μελετώ για να γράψω ένα θείο κήρυγμα. Αλλά και κάτι άλλο, ευλογημένο πάλι από το Θεό, θα πω εδώ. Υπάρχουν βιβλία τα οποία είναι επιστημονικά και είναι πάρα πολύ χρήσιμα στους επιστήμονες, όπως είναι ένας γιατρός που πρέπει να προσέξει, να μελετήσει τα βιβλία της επιστήμης του για να δώσει στον άνθρωπο την υγεία του σώματός του. Η κάθε μία από τις τέχνες έχει και τα κατάλληλα βιβλία. Δόξα τω Θεώ λοιπόν που έχουμε και το επάγγελμα του τυπογράφου. Όλα αυτά έχουν απλωστέψει τη ζωή μας και είναι μεγάλη ευλογία από το Θεό που έχουμε στη ζωή μας αυτά τα χρήσιμα επαγγέλματα. Συνεχίζω όμως εδώ το θείο κήρυγμα αναφέροντας και άλλα ευλογημένα επαγγέλματα και πρώτα όλους αυτούς που εργάζονται σε χειρονακτικές εργασίες. Έχουμε τους ευλογημένους μας γεωργούς που εργάζονται σκληρά στα χωράφια για να δώσει η γη τους ευλογημένους καρπούς των δέντρων που χρειάζονται για την τροφή μας. Έχουμε και τους κτηνοτρόφους που εργάζονται και αυτοί πάρα πολύ σκληρά για να έχουμε και κρέας στις διάφορες τροφές μας. Τι να πρωτοαναφέρω, αγαπητοί μου, όπως λέγει και ο Απόστολος Παύλος, ο χρόνος δεν θα μου φτάσει για να αναφέρω τους μηχανικούς, τους οικοδόμους, τους κτίστες και γενικά όλους αυτούς που κοπιάζουν σε χειρονακτική εργασία. «Επιλείψει γάρ με διηγούμενον ο χρόνος», αναφέρει ο Απόστολος Παύλος. Δόξα τον Θεό λοιπόν. Συνεχίζω όμως και με αυτούς που εργάζονται σε πνευματική εργασία. Έχουμε τους δασκάλους
που εργάζονται στα δημοτικά σχολεία της πατρίδος μας. Ήρωες είναι, μπορώ να πω, γιατί σήμερα τα παιδιά δύσκολα μπορεί να τα βάλει κανείς σε τάξη. Έχουμε και τους καθηγητές, άλλο δυσκολότερο επάγγελμα από εκεί. Σήμερα μέσα στα σχολεία γίνεται χαμός, γιατί δεν υπάρχει ο σεβασμός και η σοβαρότητα από τα παιδιά μας. Αλλά συνεχίζοντας όμως εδώ θα πω και το εξής. Καλά και άγια είναι όλα αυτά, αλλά όμως θα αναφέρω εδώ και κάποια άλλα επαγγέλματα τα οποία είναι ευλογημένα από τον Θεό, αλλά έχουν κάνει και μεγάλη ζημιά στην κοινωνία μας. Εδώ όμως θα δούμε την καλή πλευρά. Στο επόμενο μου, αν θέλει ο Θεός, θα δούμε και την άλλη πλευρά. Αναφέρω εδώ το επάγγελμα του ζωγράφου. Γνωρίζω έναν αγαπητή μου που εργάζεται στο επάγγελμα αυτό. Έχω δει πίνακες του. Ζωγραφίζει σπίτια, αυτοκίνητα, δέντρα, καράβια, διάφορα ωραία τοπία και αντικείμενα, όπως τραπέζια, ρούχα και παπούτσια. Κανείς δεν μπορεί να τα κατηγορήσει αυτά. Ακόμη φτιάχνει και ωραίες αγιογραφίες και εικόνες για τις εκκλησίες. Καλόν και άγιον είναι αυτό, αγαπητοί μου. Έχουμε και ορισμένους ανθρώπους που γίνονται μοντέλα σε ορισμένους που ζωγραφίζουν. Εδώ χρειάζεται μεγάλη προσοχή. Εδώ θα πω κάτι από την προσωπική μου ζωή. Μοντέλο, αγαπητοί μου, έγινα και εγώ, θα έλεγα. Πώς όμως? Για ακούσετε παρακαλώ. Πήγα μία μέρα για μια εργασία μου στην Θεσσαλονίκη. Έκανα μια βόλτα στην παραλία, με πλησιάζει ένας γνωστός μου που είναι και ζωγράφος και μου λέγει: «Θέλεις ένα καφέ? Σε κερνάω εγώ». «Ευχαριστώ», του είπα εγώ, και κάθισα να πιω το καφεδάκι μου. Αυτός όμως τι έκανε? Πήγε πιο πέρα, έστησε τον πίνακα, πήρε τα εργαλεία του και άρχισε να ζωγραφίζει. «Μόλις τελειώσω θα σε φωνάξω να δεις», μου είπε. Ενώ εγώ έπινα τον καφέ μου, έπιασε και ζωγράφισε εμένα να πίνω καφέ. Πραγματικά μόλις τελείωσε με φώναξε να πάω κοντά για να δω. Έμεινα με το στόμα ανοιχτό. Ένα θέαμα παράξενο είδα εκεί. Σαν να με έβγαλε κάποιος φωτογραφία. Ακόμη και το λουλούδι που είχε πάνω στο ποτήρι του καφέ ζωγράφισε. Αυτό δεν μπορεί να το κατηγορήσει κανείς, αγαπητοί μου. Αλλά εδώ όμως τολμώ να πω και το εξής. Δηλαδή έχουμε αγίους από όλα τα επαγγέλματα. Το ίδιο είναι και του φωτογράφου. Όπως έγραψε έχουμε αγίους από όλα τα επαγγέλματα, όπως έγραψε και ένα βιβλίο ο μακαριστός γέροντάς μου, πρώην Μητροπολίτης Φλωρίνης Κυρός Αυγουστίνος. Το βιβλίο τούτο λέγεται «Από όλα τα επαγγέλματα». Όλα αυτά είναι ακατηγόρητα, αρκεί όμως οι άνθρωποι που εργάζονται σε αυτά να τα ασκούν όπως πρέπει, δηλαδή συνειδητά και χωρίς καταχρήσεις. Ορισμένα επαγγέλματα όμως έχουν και προστάτες αγίους. Προσοχή όμως, θα πρέπει όλοι μας να διαλέξουμε στη ζωή μας ένα επάγγελμα για να εργαστούμε και να ανταπεξέλθουμε σε αυτά τα οποία πρέπει. Όλοι μας λοιπόν, και κανείς να μην μένει αργός μέσα στον 21ο αιώνα, τον απατεώνα που ζούμε. Όλοι μας λοιπόν να διαλέξουμε ένα τίμιο και ηθικό επάγγελμα. Αν το κάνουμε αυτό, τότε δεν θα έχουμε φασαρίες μέσα στο μάταιο του το κόσμο του 21ου αιώνος, του απατεώνος που ζούμε. Όλα λοιπόν μέσα στον κόσμο τούτο, τον μάταιο του το κόσμο που λέγω πολλές φορές που ζούμε, θέλουν μεγάλη προσοχή και αγώνα
Αμήν.